Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του Άντε Ασφαλίσου, του νέου podcast της ιδιωτικής ασφάλισης, που ήρθε να βάλει τα πράγματα στη θέση τους και να μας διδάξει ασφαλιστική συνείδηση, ώστε όλοι από εδώ και πέρα να γνωρίζουμε τι ισχύει και τι όχι γύρω από τα θέματα της ιδιωτικής ασφάλισης. Στο πρώτο επεισόδιο της σειράς μας, λοιπόν, και καθ' όλη τη διάρκεια της πρώτης σεζόν, δεν θα σταθούμε στα συνηθισμένα όπως προγράμματα ασφάλισης, ασφαλιστικές παροχές και πράγματα που ίσως να έχετε συναντήσει ήδη στο διαδίκτυο, αλλά θα προσπαθήσουμε να αγγίξουμε τη ρίζα των προβλημάτων, δηλαδή εκεί από όπου πηγάζουν ζητήματα που προκύπτουν σχετικά με την ιδιωτική ασφάλιση. Και φυσικά, αναφέροντας όλα τα παραπάνω, φωτογραφίζω με κάποιον τρόπο ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που έχω συναντήσει και κατά την επαγγελματική μου πορεία, αλλά και στις προσωπικές μου σχέσεις. Φυσικά αναφέρομαι στο ελληνικό κράτος και στον Έλληνα πολίτη. Για να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος όμως, πρέπει να αναφέρω σε αυτήν εδώ τη στιγμή ότι κατά την προσωπική μου άποψη, όλο αυτό το πρόβλημα που ανέφερα πριν πηγάζει από ένα συγκεκριμένο πρόβλημα. Από το ότι ο Έλληνας, αν θέλετε, παραμένει για όλη του τη ζωή παιδί ή στην καλύτερη περίπτωση έφηβος. Τι εννοώ? Έχετε παρατηρήσει ποια είναι η πρώτη φράση που βγαίνει από το στόμα μας κάθε φορά που προκύπτει ένα πρόβλημα, είτε μας αφορά προσωπικά, είτε στο σύνολο της κοινωνίας? Όπως για παράδειγμα, στην πρώτη περίπτωση μπορεί να είναι μια ασθένεια ή μια απώλεια ενός αγαπημένου προσώπου, ή στην δεύτερη περίπτωση μια φυσική καταστροφή, μια πανδημία όπως βιώσαμε πρόσφατα κτλ. Ποια είναι λοιπόν η πρώτη φράση που βγαίνει από το μυαλό μας? Πού είναι το κράτος? Πλημμύρες? Πού είναι το κράτος? Σεισμοί? Πού είναι το κράτος? Πανδημίες? Πού είναι το κράτος? Κόβονται οι συντάξεις? Πού είναι το κράτος? Και εύλογα θα πει κάποιος πως αυτή η αντίδραση είναι απόλυτα φυσιολογική. Γιατί το πρώτο πράγμα που μας έρχεται στο μυαλό είναι ότι ρε αδερφέ, πληρώνω όλη τη ζωή μου φόρους, πληρώνω εισφορές, τα στάζω. Άρα, όταν προκύπτει κάποιο πρόβλημα, είτε με αφορά προσωπικά είτε αφορά όλη την κοινωνία, έχω την απέτηση στο κράτος να είναι εκεί δίπλα μου και να με στηρίξει. Και πραγματικά είμαι μαζί σου σε αυτό. Έτσι κι αλλιώς, ένας από τους κυριότερους ρόλους του κράτους είναι αυτό που μόλις περιγράψαμε και είναι ευρύτερα γνωστό ως κοινωνική πολιτική. Αλλά αν θέλουμε να είμαστε αντικειμενικοί και με τον εαυτό μας και με τους γύρω μας, πρέπει να αποδεχθούμε ότι δεν είναι τα πράγματα τόσο ιδανικά όπως τα φανταζόμαστε στην εφαρμογή τους. Κάπου εδώ όμως ίσως είναι η κατάλληλη στιγμή να κάνουμε μία μίνι ανάλυση και να εξηγήσουμε πώς ακριβώς λειτουργούν οι σύγχρονες οικονομίες και γιατί πιθανότατα προκύπτει αυτό το πρόβλημα στη χώρα μας. Όπως είπαμε, οι σύγχρονες οικονομίες αποτελούνται, αν θα μπορούσαμε να πούμε, από δύο πολύ βασικούς πυλώνες. Ο ένας πυλώνας είναι φυσικά το κράτος, που είναι τα θεμέλια της κοινωνίας, και ο άλλος πυλώνας είναι η ιδιωτική οικονομία. Ο ρόλος του κράτους από τη μία είναι ουσιαστικά να στέκεται εποπτικά, να παρακολουθεί το παιχνίδι της ιδιωτικής οικονομίας και φυσικά να νομοθετεί υπέρ των πολιτών. Η ιδιωτική οικονομία, απ' την άλλη, η οποία υποτελείται από τις επιχειρήσεις και από τα νοικοκυριά, έχει σαν ρόλο από τη μεριά των επιχειρήσεων να προσφέρει εργασία και να παράγει στην ουσία αγαθά και υπηρεσίες τα οποία καταναλώνουν τα νοικοκυριά, ενώ το νοικοκυριό από τη μεριά του λαμβάνει τα εισοδήματα που του δίνουν οι επιχειρήσεις και με τη σειρά του είτε καταναλώνει είτε αποταμιεύει ώστε να καταναλώσει στο μέλλον. Στην ουσία δηλαδή προκύπτει μια αμφίδρομη σχέση μέσα στην ιδιωτική οικονομία, στην οποία σκεφτείτε ότι το κράτος στέκεται από πάνω και εποπτεύει ή νομοθετεί. Όπως είπαμε και παραπάνω, ο ρόλος του κράτους σε αυτή τη σχέση είναι ουσιαστικά να εποπτεύει, να νομοθετεί και να στέκεται σαν ένας παίχτης που ελέγχει το παιχνίδι ανάμεσα στα μέλη της ιδιωτικής οικονομίας. Παρόλα αυτά, τις τελευταίες δεκαετίες στην Ελλάδα παρατηρήσαμε πως η ιδέα του κράτους ήταν κάτι πολύ περισσότερο από αυτό για τους περισσότερους από εμάς. Και εξηγώ τι εννοώ. Στην ουσία, τις τελευταίες δεκαετίες το ελληνικό κράτος υπήρξε, πέρα από εποπτική αρχή, να το πω έτσι, υπήρξε και εργοδότης και χρηματοδότης και παίχτης που μπλέχτηκε μέσα στα πόδια της ιδιωτικής οικονομίας. Πολύ εύλογα κάποιος θα πει ότι δεν βλέπει απαραίτητα κάτι κακό σε αυτό και πως μάλιστα μπορεί να το επικροτεί. Ωστόσο, το πρόσφατο παράδειγμα της χώρας μας και όσα βιώσαμε την τελευταία δεκαετία, ίσως 15ετία, μας αποδεικνύει πως τα πράγματα μπορεί να μην είναι πάντα τόσο ρόδινα και αν κάπου, ας μου επιτραπεί η έκφραση, το κράτος τα κάνει λίγο σαλάτα, τότε αυτό μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνο για την εγχώρια οικονομία. Τώρα θα με ρωτήσει κάποιος εύλογα πώς όμως αφορά όλο αυτό
αυτό που περιγράψαμε, την ιδιωτική ασφάλιση, και πώς ακριβώς μπλέκονται οι ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες σε αυτό το παιχνίδι? Λοιπόν, σκεφτείτε το εξής, ότι σε αυτό τον κύκλο που περιγράψαμε πριν, έρχεται η ιδιωτική ασφάλιση και στέκεται ως άλλος ένας ενδιάμεσος, ο οποίος έρχεται να δώσει κάποιες λύσεις σε πολλά από αυτά τα προβλήματα. Τι κάνει λοιπόν η ιδιωτική ασφάλιση σε αυτή την περίπτωση? Έρχεται και λέει στην ουσία σε μια επιχείρηση, σε έναν νοικοκυριό ή σε έναν ιδιώτη το εξής: δώσε μου ένα χ ποσό σε μηνιαία, ετήσια ή και σε φάπαξ καταβολή, ας πούμε, και εγώ ως αντάλλαγμα θα έρθω να σε αποζημιώσω και να καλύψω το οποιοδήποτε πρόβλημα σε περίπτωση που αυτό συμβεί. Με ακόμη πιο απλά λόγια, από ένα φτερό αυτοκινήτου, το οποίο μπορεί να πάθει μια μικρή ζημιά σε ένα τρακάρισμα, μέχρι μια πάρα πολύ σοβαρή ασθένεια ή ένα πολύ ακραίο καιρικό φαινόμενο, η ιδιωτική ασφαλιστική, εφόσον κάποιος έχει συνάψει προφανώς ένα συμβόλαιο μαζί της, θα έρθει και θα αποπληρώσει όλη τη ζημιά και θα πάρει τα βάρη από τον ιδιώτη. Για να γίνει ακόμη πιο κατανοητό τώρα πώς ακριβώς λειτουργεί όλο αυτό και ποιος είναι ακριβώς ο ρόλος της ασφαλιστικής εταιρείας, πάμε να πάρουμε ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Ας πούμε ότι το κράτος έχει στα ταμεία του ένα πολύ χονδρικό και απλό ποσό, ας πούμε ότι το κράτος έχει στα ταμεία του 1.000 ευρώ. Σκεφτείτε ότι από αυτά τα 1.000 ευρώ που βρίσκονται στα κρατικά ταμεία, το κράτος βάσει προϋπολογισμού μπορεί να διαθέσει 100 ευρώ για τέτοιες περιπτώσεις που αναφέραμε παραπάνω. Έρχεται τώρα η ιδιωτική ασφάλιση σαν άλλος παίκτης και λέει ότι έχω και εγώ 100, 200 ή και 500 ευρώ να διαθέσω για αυτό το κομμάτι. Οπότε στην ουσία τι κάνει? Έρχεται και παίρνει τα βάρη από τις πλάτες του κράτους, διαθέτει σαν ιδιωτική ασφάλιση εκείνη τα ποσά που χρειάζεται, με αποτέλεσμα το κράτος να μην χρειαστεί να ξοδέψει και τα 100 ευρώ που λέγαμε πριν, να ξοδέψει ίσως ένα πολύ μικρότερο ποσό και έτσι να μπορεί να ασκήσει με μεγαλύτερη ευκολία την κοινωνική του πολιτική. Οπότε σκεφτείτε τώρα το εξής. Από τα παραπάνω προκύπτει ένα ξεκάθαρο συμπέρασμα πως ο ρόλος της ιδιωτικής ασφάλισης σε καμία περίπτωση πρώτα απ' όλα δεν λειτουργεί ανταγωνιστικά με το κράτος. Λειτουργεί επικουρικά και υποστηρικτικά και μπορεί να απαλύνει πάρα πολλά από τα οικονομικά βάρη που επομίζεται το κράτος. Οπότε στην ουσία, αν σκεφτούμε όλες τις περιπτώσεις του παρελθόντος όπου υπήρξαν πανδημίες, φυσικές καταστροφές και μαζικές ας πούμε ζημιές στη χώρα μας, πάντα υπήρχε αυτό το φαινόμενο και αυτή η ατμόσφαιρα που ανέφερα πριν, οι πολίτες σε μεγάλο βαθμό να είναι απογοητευμένοι, να στρέφονται κατά του κράτους και η ρίζα αυτού του προβλήματος είναι όλη αυτή η κατάσταση που περιγράψαμε μόλις τώρα. Γιατί όσο καλές κι αν είναι οι προθέσεις του κράτους σε κάθε περίπτωση, μπορεί πραγματικά να μην μπορεί να ανταπεξέλθει σε κάθε ζημιά, κάθε συμβάν και κάθε πρόβλημα που προκύπτει. Εντάξει, το πρόβλημα παρόλα αυτά υφίσταται και το βλέπουμε όλοι γύρω μας. Ωστόσο, σίγουρα υπάρχει μια λύση και αξίζει να την αναζητήσουμε. Και ποια είναι αυτή η λύση? Για αρχή πρέπει το κράτος από μόνο του να πάψει να δίνει αυτή την αίσθηση και την ιδέα του γονιού που αναφέραμε και πιο πριν, ο οποίος θα είναι εδώ για να βοηθήσει το παιδάκι οτιδήποτε και αν συμβεί. Ο πολίτης, ή αλλιώς βλέπε παιδί, θα πρέπει με τη σειρά του να προχωρήσει προς το στάδιο της ενηλικίωσης και να μην εξαρτάται για ό,τι του συμβαίνει από το γονιό. Με λίγα λόγια, για να το πω πάρα πολύ απλά, πρέπει να πάψουμε κι εμείς σαν πολίτες να έχουμε την αίσθηση του μικρού παιδιού που κρύβεται κάτω από τα φουστάνια της μαμάς του, ας πούμε, κάθε φορά που του συμβαίνει κάτι και φοβάται. Για παράδειγμα, ένα πολύ καλό σημάδι ωριμότητας θα ήταν την επόμενη φορά που θα προκύψει μια φυσική καταστροφή όπως ο Ιαννός ή η Μαρίκα, Κώστας, δεν ξέρω πώς αλλιώς θα ονομάσουμε το επόμενο φυσικό φαινόμενο, οι πολίτες, οι ιδιοκτήτες περιουσιών, να το πω έτσι πολύ απλά, να έχουν φροντίσει εκ των προτέρων να ασφαλίσουν την περιουσία τους, να εξασφαλίσουν ότι ακόμη και αν προκύψει κάποια ζημιά, αυτή θα μπορεί να αποκατασταθεί και όταν ομιγέννητο συμβεί ένα μεγάλο φαινόμενο σαν και αυτό, να έρθουν και να αποκατασταθούν οι ζημιές μέσω της ιδιωτικής ασφάλισης. Αυτό θα είναι ένα τεράστιο σημάδι ωριμότητας και θα δημιουργήσει μια κατάσταση στην οποία η γκρίνια, τα παράπονα, οι αναμονές και η ψυχική φθορά που συναντάμε στους ανθρώπους που βιώνουν όλα αυτά θα είναι ένα φαινόμενο του παρελθόντος. Δεν θα το συναντήσουμε τουλάχιστον σε εκείνη την περίπτωση. Εδώ πρέπει να βάλω μια ανωτελεία και να τονίσω πως σε όλες αυτές τις περιπτώσεις που αναφερόμαστε μιλάμε πάντοτε για καταστάσεις στις οποίες οι ζημιές περιορίζονται σε περιουσιακά στοιχεία, σε σπίτια, σε επιχειρήσεις, σε αυτοκίνητα κτλ. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί προφανώς μια ανθρώπινη ζωή είναι αντικατάστατη και το κενό που δημιουργείται είναι αδύνατο να γεμίσει ξανά. Ωστόσο, σκεφτείτε παραδείγματα μεγάλων φυσικών καταστροφών
καταστροφών, όπως για παράδειγμα ο σεισμός του 99 ή πρόσφατες πυρκαγιές και πλημμύρες, τις οποίες βιώσαμε όλοι με τρόμο. Τι έγινε σε κάθε μία από αυτές τις περιπτώσεις? Είχαμε δύο διαφορετικά φαινόμενα. Από τη μία, είχαμε εκείνους οι οποίοι φρόντισαν να ασφαλίσουν σωστά το αυτοκίνητο, το σπίτι τους, την επιχείρησή τους ακόμη, και οι οποίοι αποζημιώθηκαν άμεσα και μπόρεσαν να αποκαταστήσουν τις ζημιές τους και να πατήσουν στα πόδια τους ξανά. Από την άλλη μεριά, είχαμε εκείνους που δυστυχώς είτε το αφήσανε για αύριο, είτε δεν το σκέφτηκαν, είτε το θεώρησαν κάποιο περιττό έξοδο, και αυτοί είδανε τις περιουσίες τους να καταστρέφονται, ταλαιπωρήθηκαν, ίσως ταλαιπωρούνται ακόμη με κρατικές αποζημιώσεις και μπορεί να μην έχουν καταφέρει καν να πατήσουν στα πόδια τους τη μέρα που μιλάμε. Είναι απορίας άξιο, και το έχω βιώσει πάρα πολλές φορές μέσα από τη δουλειά του ασφαλιστικού συμβούλου, πώς είναι δυνατόν σε αυτή τη χώρα να σπαταλάμε χρόνο, χρήμα, ενέργεια, να νοιαζόμαστε τόσο πολύ και να υδρώνουμε για να αποκτήσουμε ένα καινούριο σπίτι, για να αποκτήσουμε ένα καινούριο αυτοκίνητο, να φτιάξουμε το μαγαζί μας, την επιχείρησή μας, το γραφείο μας, και παρόλα αυτά δεν έχουμε την οτροπία ή τη στοιχειώδη γνώση να ασφαλίσουμε και να εξασφαλίσουμε όλα αυτά τα περιουσιακά στοιχεία που είναι πολύτιμα για μας. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε και πράττουμε. Νομίζω πως είναι η κατάλληλη στιγμή, όπως ένα παιδί περνά την εφηβεία και σιγά σιγά φτάνει στην ενηλικίωση, οπότε αρχίζει να παίρνει τα βάρη της στην πλάτη του πλέον, έτσι και σαν κοινωνία να περάσουμε και εμείς στο στάδιο της ενηλικίωσης και να αρχίσουμε να παίρνουμε την ευθύνη που μας αναλογεί. Δηλαδή, να αρχίσουμε να φροντίζουμε όλοι για την περιουσία μας, για την οικογένειά μας, για τον εαυτό μας και για οτιδήποτε τέλος πάντων θεωρούμε πολύτιμο. Υπάρχει τρόπος, υπάρχουν άνθρωποι να μας βοηθήσουν, υπάρχουν αμέτρητα εργαλεία εκεί έξω, και η ιδιωτική ασφάλιση είναι σίγουρα ένα από τα ισχυρότερα εργαλεία σε αυτή τη διαδικασία. Από τη μεριά μας, το μόνο που χρειάζεται είναι η ωριμότητα, η θέληση και η τελική απόφαση, ώστε να μην μείνουμε ποτέ ξανά αβοήθητοι.